βασίλευο Απασβίλη. Του χρόνου όμως ζήλεψε ο Κασμπέκη. Έτσι σκοτώνει τον βασιλιά και γίνεται ο ίδιος βασιλιάς. Η βασίλισσα σκοτώνει, το σκάει κρυφά για να σωθεί, σώζοντας μόνο τα φουστάνια της και όχι το παιδί της. Το παιδί το βρίσκει η φτωχή γκρούσα που δεν της πάει καρδιά να το αφήσει και το μεγαλώνει με κίνδυνο τη ζωή της. Ύστερα από χρόνια η βασίλισσα επιστρέφει για να διεκδικήσει πίσω παλάτι και παιδί. Τη λύση καλείται να δώσει ο ιδιόμορφος δικαστής Ασντάκ. Δεν είναι εξακριβωμένο ποια είναι η πραγματική μητέρα. Το παιδί είναι για λύπηση. Έχουμε ακούσει συχνά για πατεράδες που αρνούνται την πατρότητά τους, οι παλιάνθρωποι. Αλλά εδώ έχουμε να κάνουμε με δύο γυναίκες που ισχυρίζονται συγχρόνως πως είναι οι μητέρες του ίδιου παιδιού. Το δικαστήριο τις άκουσε όσο έπρεπε για να βγάλει τα συμπεράσματά του. Δηλαδή την κάθε πλευρά από 5 λεπτά. Και το δικαστήριο σχημάτισε την πεποίθηση ότι και οι δύο λένε ψέματα. Τώρα όμως, όπως προείπαμε, πρέπει να σκεφτούμε και το παιδί. Χρειάζεται οπωσδήποτε μια μάνα. Πρέπει λοιπόν να εξεκριβωθεί χωρίς περιττές φλιαριές. Ποια είναι η πραγματική μητέρα? Κλητήρα, μπρος, φέρε μια κυμολία. Ο κλητήρας πήγε και έφερε ένα κομμάτι κυμολία. Κάνε με την κυμολία εκεί κάτω ένα κύκλο τόσο μεγάλο που να χωρούν 3 άνθρωποι μέσα. Ο κλητήρας γονάτισε και σχημάτισε τον κύκλο. Και τώρα φέρε το παιδί. Φέρανε το παιδί στην αίθουσα. Άρχισε πάλι να κλαίει και ήθελε να πάει στην Άννα. Ο Γεροντόλικερ δεν έδωσε σημασία στα κλάματα του μικρού. Μόνο δυνάμωσε λίγο το τόνο της φωνής. Αυτή τη δοκιμασία που θα γίνει εδώ τη βρήκα σε ένα παλιό βιβλίο και θεωρείται πολύ αποτελεσματική. Η βασική ιδέα του κύκλου με την κυμολία είναι πολύ απλή. Απλώς η πραγματική μητέρα μπορεί με αυτόν τον τρόπο να δείξει την αγάπη στο παιδί της. Λοιπόν, η δύναμη αυτή της αγάπης πρέπει να δοκιμαστεί. Κλητήρα, βάλει το παιδί μέσα στο κύκλο. Τις δύο γυναίκες. Πηγαίνετε κι εσείς μέσα στον κύκλο και πιάστε κάθε μία από ένα χέρι του παιδιού. Μόλις σας πω μπρος, ας προσπαθήσει κάθε μια σας να τραβήξει το παιδί έξω από τον κύκλο. Όποια έχει μεγαλύτερη αγάπη για το παιδί θα το τραβήξει προς την ελιά της με μεγαλύτερη αγάπη. Δύναμη. Μόλις όμως οι δύο γυναίκες μπήκανε μέσα στον κύκλο και η καθεμία έπιασε το ένα χέρι του παιδιού, έγινε νεκρική ησυχία. Το παιδί στεκόταν επίσης σιωπηλό, λες και καταλάβαινε περί τίνος πρόκειται. Το προσωπάκι του, που ήταν γεμάτο δάκρυα, ήταν στραμμένο προς την Άννα. Μπρος! Με ένα μοναδικό δυνατό τράβημα, η κυρία Τζίκλι έβγαλε το παιδί από τον κύκλο, με την τιμωρία. Η Άννα, έρχοντας στα χαμένα, κοίταζε το παιδί. Από το φόβο της μήπως πάθει τίποτα. Αν το τράβαγε και οι δύο συγχρόνως, το άφησε αμέσως. Ο γεροντοδικαστής σηκώθηκε. Και έτσι τώρα ξέρουμε ποια είναι η πραγματική μητέρα. Πάρτε το παιδί μακριά από αυτή τη βρωμιάρα. Θα μπορούσε με εντελώς κρύα καρδιά να κάνει το παιδί κομμάτια. Και αφού ένευσε στην Άννα, βγήκε γρήγορα από την αίθουσα για να πάρει το πρωινό του. Τις επόμενες εβδομάδες λέγανε οι αγρότες της περιοχής, που δεν ήταν καθόλου ανόητοι, ότι όταν ο δικαστής έδωσε το παιδί στη γυναίκα από το μέρη, της έκλεισε το μάτι με νόημα. Το κάθε τι πρέπει να δείξει σε εκείνο που είναι άξιο. Τα παιδιά σε εκείνους που με αγάπη και φροντίδα τα ανατρέφουν. Τα χωράφια στους καλούς γεωργούς που μέρα νύχτα με υδρότα και μόσχο. Τα σχίζει με τόσο γλυκούς κακούς. Μπράβο!